μιλήσουμε για τον ζεόλιθο και για τις εφαρμογές που έχει στην γεωργία και στην κτηνοτροφία ειδικά, αλλά θα δώσουμε ένα ευρύτερο φάσμα έτσι ώστε να ξέρουν όλοι ποιο είναι το αντικείμενο, ποιο είναι αυτό το πέτρωμα, πώς μπορεί να το χρησιμοποιήσουν, ποιες είναι οι ιδιότητες, ποιες είναι οι εφαρμογές σε επίπεδο ερευνητικό και σε επιστημονικό. Η ιδέα να έχουν μια σφαιρική εικόνα και μετά οι ίδιοι να καταλάβουν πόσο μπορεί να τους βοηθήσει. Εμείς θα συζητήσουμε αυτό το θέμα γενικότερα, γιατί είναι πολύτιμο να το ξέρουμε, διότι η Ελλάδα έχει και αυτή ζεόλιθο, μια παραγωγή που θα ξεκινήσει φέτος και θα είναι πάνω από 80 εκατομμύρια τόνους το κοίτασμα. Κατά συνέπεια είναι ένα στρατηγικό απόθεμα για μας και γι' αυτό ασχολούμαστε με αυτόν τον τρόπο, και από την άλλη πλευρά θέλουμε να μάθουν και τις εφαρμογές για να ξέρουν ότι δεν είναι μόνο στο εξωτερικό που γίνονται αυτές οι εφαρμογές, θα μπορούν να εφαρμοστούν και εδώ πρακτικά. Όταν ο παλιός μου μαθητής, ο Γιώργος Σιμακόπουλος, μου ζήτησε να του παρουσιάσω τον δάσκαλό του, έναν ξεχωριστό άνθρωπο, τον κύριο Νίκο Λιγερό. Επειδή δεν ήταν δυνατόν να θυμάμαι απ' έξω, κύριε Λιγερέ, όλη η μικρή περίληψη που έκανα από το βιογραφικό σας, το βρήκα βέβαια στο διαδίκτυο, επιτρέψτε μου να διαβάσω, ώστε να μην κάνω κάποιο λάθος. Το πρώτο στοιχείο που αναφέρει κάποιος, μιλώντας για τον κύριο Λιγερό, είναι ο υψηλός δείκτης νοημοσύνης που τον καθιστά τον ευφιέστερο Έλληνα στον κόσμο και ένα από τους 50 ευφιέστερους ανθρώπους σε όλη τη γη. Γεννήθηκε το 1968 στο Βόλο. Παίζει σκάκι από 2 ετών. Είναι καθηγητής μαθηματικών στη Λιόν, επισκέπτης καθηγητής στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Τράκης, στο παιδαγωγικό τμήμα, όπου διδάσκει θεωρία ομάδων και ιστορία και φιλοσοφία των μαθηματικών. Επισκέπτης καθηγητής στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών, διδάσκει επιστημολογία, βιοειθική και κυβερνητική. Είναι καθηγητής στη Σχολή Εθνικής Ασφάλειας και στην Αστυνομική Ακαδημία. Ως ερευνητής έχει ασχοληθεί με τους 3 τομείς της άλγεβρας, της θεωρίας των αριθμών και της συνδυαστικής. Είναι λάτρης και μαχητής της Κύπρου, στην οποία κατέχει και θέση στρατηγικού συμβούλου. Ίδρυσε το τμήμα Αλτρουισμός στην Κύπρο, που προωθεί τις μαζικές προσφυγές κατά της Τουρκίας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, ενώ ήταν αυτός που διάβασε το σχέδιο Ανάν των 10.000 σελίδων και εντόπισε επακριβώς τις αντιφάσεις, συνέταξε μία έκθεση μονοψήφιων σελίδων, την οποία παρέδωσε στον πρόεδρο της Κύπρου, τον κύριο Παπαδόπουλο, και από όπου φαινόταν ότι θα ερχόταν η απόρριψη του σχεδίου. Έχει ιδρύσει την οργάνωση The Peace Society, στην οποία για να εγγραφεί κάποιος πρέπει να έχει IQ 176 και πάνω. Είναι επίσης δημιουργός δοκιμασιών νοημοσύνης μεγάλου εύρους. Έχει ασχοληθεί εκτεταμένα με την ανάδειξη του έργου και της συμβολής του γένους Καραθεοδωρή και συγκεκριμένα του Κωνσταντίνου, ο οποίος ήταν μαθηματικός, και του Αλέξανδρου, διπλωμάτης, επειδή είναι επιστημονικός σύμβουλος του Συνδέσμου Φίλων Καραθεοδωρή. Τα οποία εκπέμπεται κατά καιρούς σε μια πολυσχηδή δραστηριότητα και πολυπικιλία θεματολογίας για όλους εμάς που δεν είμαστε εξειδικευμένοι, αλλά ενδιαφερόμαστε για το κάτι της παραπέρα. Η δραστηριότητά σας είναι ένας χρήσιμος οδηγός και ένα αποκούμπι. Ο τόπος, ο κόσμος, η κοινωνία έχει ανθρώπους που να ξεφεύγουν από την καθημερινότητα, η οποία μας κατακλείζει και μας καταδυναστεύει πολλές φορές, και να πηγαίνει ένα βήμα παραπέρα στην καινοτομία, στην καινοτόμα σκέψη μας. Θέλω λοιπόν να σας καλωσορίσω στο Δήμο μας, κάτι που δεν μπορούσα να κάνω στη Διφυλιακή Πρωτεύουσα. Να συγχαρώ τον Γιώργο για την πρωτοβουλία που είχε, έστω και εκ των ενόχλων, την τελευταία στιγμή να γίνει αυτή η εκδήλωση. Συμμερίζομαι την άποψη της κυρίας Παντελάκη ότι θα έχουμε την ευκαιρία με μια άλλη θεματογραφία να διευρύνουμε την προσπάθεια της παρουσίας σας με περισσότερο ακροατήριο και με μια θεματολογία που καταλαβαίνω ότι αυτή εδώ η σημερινή αγγίζει την περιοχή. Γιατί εδώ είναι μια αγροτική περιοχή η οποία θέλει, πασχίζει, παλεύει για το κάτι παραπάνω και στην βιολογική καλλιέργεια αλλά και γενικότερα στην καλλιέργεια. Ό,τι λοιπόν αγγίζει την αγροτική καλλιέργεια σε καινοτομία είναι απολύτως αποδεκτό και ίσως πρέπει με καλύτερους όρους και καλύτερες συνθήκες
να το επαναλάβουμε, να είναι εδώ και ο Αγροτικός Σύλλογος, να είναι εδώ και οι καλλιεργητές, αυτοί που, σε αυτούς που κυρίως απευθύνεται η σημερινή σας θεματολογία, ώστε αυτή η καινοτόμα σκέψη να μπολιάσει τη δημιουργική προσπάθεια των συνανθρώπων. Σας καλωσορίζουμε, σας ευχαριστούμε για την μας κάνει. Ο ζεόλιθος είναι μία πέτρα, η λέξη είναι ελληνική, αλλά στην πραγματικότητα είναι σουηδική. Δηλαδή η ανακάλυψη του ζεόλιθου έγινε το 1756 από τον Ροσέτ που ήταν Σουηδός. Απλώς επειδή, όπως το είπε ο Δήμαρχος και το θέμα της ποίησης είχε κουλτούρα ελληνική, ενώ την πέτρα θα μπορούσε να την είχε ονομάσει βραζόπέτρα στα σουηδικά, την ονόμασε ζεόλιθος. Άρα ο ζεόλιθος είναι από το ζέο, βράζο, και από το λίθος η πέτρα. Γιατί αυτή την πέτρα, άμα τη θερμάνετε γρήγορα, τότε θα δείτε ότι αρχίζει να φρίζει. Θα έχετε αυτή την εντύπωση αρχικά, αλλά στην πραγματικότητα είναι επειδή εμπεριέχει. Είναι καλή η κίνηση που κάνει η κυρία, είναι άοσμος ο ζεόλιθος. Και μάλιστα θα το δείτε πόσο άοσμος, γιατί απορροφά τις οσμές μας. Άρα, και όταν θα το δοκιμάσετε, είναι και άγιος. Οι γυναίκες το ξέρουν, οι άντρες όχι. Μιλάω τώρα για τα σφουγγάρια. Θα δείτε ότι όταν αγοράζετε ένα σφουγγάρι, σας βάζουν κάτι που έχει μικρές εοπές, και όχι μεγάλες. Γιατί οι μεγάλες μπαίνει και βγαίνει αμέσως. Ενώ με τις μικρές μπορεί να το κρατήσετε. Οι εοπές που έχει ο ζεόλιθος είναι τόσο μικρές που είναι της τάξης μεγέθους των 10 άγκστρομ. Τα άγκστρομ είναι στα 10 συν μείον 10. Άρα καταλαβαίνετε, εδώ φυσικός ζεόλιθος όπως είναι ο κλινοκτυλόλιθος είναι 8 με 12. Υπάρχουν ζεόλιθοι και με 4 άγκστρομ, συνθετικοί. Υπάρχει μια ολόκληρη γάμα. Ο ζεόλιθος της Θράκης είναι κλινοκτυλόλιθος. Ο ζεόλιθος, ο φυσικός, έχει 70 ποικιλίες. Μία από αυτές τις ποικιλίες είναι ο κλινοκτυλόλιθος. Ο κλινοκτυλόλιθος είναι πολύ αποτελεσματικός σε θέματα απορρόφησης. Θα σας δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Θυμάστε όταν έγιναν τα προβλήματα με το Τσέρνομπιλ και Φουκουσίμα, είναι ο ζεόλιθος που χρησιμοποιείται για να καθαρίσει από τα πυρηνικά απόβλητα, διότι τι κάνουμε, λίγο μεγαλύτερο από το χαρικάκι που έχετε στα χέρια σας, το βάζουμε στη γη και έχει μια περίφημη ιδιότητα που είναι ότι απορροφά τα βαριά μέταλλα. Άρα το ουράνιο είναι σε αυτή την κατηγορία και το στρώτιο και το κέσιο απορροφά, δεν βγάζει βέβαια τη ραδιενέργεια. Αυτό μας επιτρέπει μετά να ξαναμαζέψουμε τις πέτρες, τις βάζουμε σε γυαλί, πετώ και έτσι έχουμε μια απολύμανση της γης. Έχει χρησιμοποιηθεί στην ίδια περίοδο, να ξέρετε, τα μεγέθη στο Τσέρνομπιλ ήταν 500.000 τόνους κλινοκτυλόλιθου. Για να γίνει αυτή η διαδικασία. Άρα καταλαβαίνετε τι αποτελεσματικότητα έχει όταν θέλουμε να καθαρίσουμε τη γη από τα βαριά μέταλλα. Τώρα περνάω στις άλλες 3 βασικές ιδιότητες που είναι σημαντικές. Ο ζεόλιθος κρατάει τα βαριά μέταλλα, κρατάει τις ελεύθερες ρίζες και τις τοξίνες. Άμα έχετε ένα κτήμα που δεν έχει απολύτως τίποτα και λέτε τι μπορώ να κάνω, ας πούμε, με το ζεόλιθο, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι το εξής. Θα βάλετε με διανομέα 200 κιλά το στρέμμα, θα το οργώσετε στα 30 εκατοστά και μετά θα βάλετε την ποικιλία που θα βάλετε. Ο ζεόλιθος κάνει κάτι το καινοτόμο, και μ' άρεσε που είπατε την λέξη καινοτομία σε κάποια φάση. Όλοι οι αγρότες και οι γεωπόνοι βέβαια σκέφτονται ότι όταν ασχολούνται με ένα φυτό πρέπει να βοηθήσουν το φυτό. Και πριν τον ζεόλιθο, κανένας δεν είχε σκεφτεί ότι στην πραγματικότητα δεν πρέπει να βοηθάς το φυτό, πρέπει να βοηθάς τη γη πρώτα. Γιατί η γη βοηθάει πολύ περισσότερο το φυτό από ό,τι το φυτό. Άρα τι γίνεται, όταν βάζετε ένα πλαστικό λίπασμα σε μία άψινη γη, το 70% από το λίπασμά σας δεν χρησιμοποιείται για το φυτό. Παλεύει με τη γη. Γιατί δεν έχει ένα pH ουδέτερο, κατά συνέπεια θεωρεί ότι κάτι έρχεται να την ενοχλήσει, παλεύει πάνω σε αυτό και θα δώσει μόνο το 30% στο φυτό. Στην πραγματικότητα λοιπόν, ο στόχος του ζεόλιθου, και να το πω για το χαρί περισσότερο και ο Νίκος, πριν όταν ζωγραφίζαμε πορτρέτα πριν τον Νταβίντσι και θέλαμε να τα λευκάνουμε, βάζαμε λευκό. Γιατί είχαμε αυτό το νοητικό επίπεδο. Ο Νταβίντσι θα είναι ο πρώτος που θα πει: άμα το βάλει σκούρο γύρω-γύρω, θα φανεί πιο λευκό.
Ο ζώληθος κάνει ακριβώς το ίδιο. Αντί να δίνουμε και μετά να έχουμε κορεσμό και υπερκορεσμό, ο ζώληθος μόνο παίρνει. Και παίρνει τα στοιχεία που μας ενοχλούν. Αυτή είναι η καινοτομία. Δηλαδή είναι η πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας που χρησιμοποιούμε κάτι που πραγματικά δεν μπορεί να κάνει τίποτα πάνω στο φυτό, κάνει μόνο πάνω στη γη. Επειδή όμως βοηθάει τη γη, τότε η γη βοηθάει περισσότερο το φυτό. Και βέβαια βοηθιέται και το λίπασμα, για να καταλάβετε, με τον ζεόλιθο θα μπορείτε να κάνετε εξοικονόμηση 70% του λιπάσματος και να έχετε την ίδια απόδοση. Γιατί στην πραγματικότητα τι έχετε κάνει, έχετε αλλάξει τη γη, την έχετε κάνει πιο πρόσφορη, δεν παλεύει τόσο πολύ με το λίπασμα και αφήνει το λίπασμα να πηγαίνει στο φυτό. Τόσο. Επιπλέον επιτρέπει, λόγω της δομής, να κάνετε εξοικονόμηση νερού. Θα μου πείτε πώς γίνεται αυτό. Είναι πολύ απλό, είναι όπως βάλετε εσείς τα μπεκάκια. Άρα, ας πούμε λοιπόν ότι δεν το ξέρετε. Τι κάνετε όταν ποτίζετε. Είναι μερικοί από εμάς που ποτίζουν έτσι. Στην πραγματικότητα, αν ήταν σε χώρα που ήταν πολύ πιο ζεστή, θα έβλεπαν ότι το μεγαλύτερο ποσοστό του νερού δεν θα πατούσε καν τη γη. Στην πραγματικότητα εξατμίζεται. Άρα τι κάνουμε, κάνουμε κάτι λίγο πιο έξυπνο και λέμε ότι θα βάλουμε μπεκάκια τα οποία θα είναι κοντά στο φυτό που θέλουμε και δεν θα ποτίζουμε όπου να είναι. Αυτό, άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, κάνετε ακριβώς το ίδιο. Πάλι ποτίζετε, δεν κάνετε τίποτα το διαφορετικό. Απλώς ποτίζετε σε μερικά σημεία. Κοιτάξτε τώρα πώς πάει με το ζώληθο. Ο ζώληθος, όταν το κάνετε την διασκόρπιση και μετά το βάζετε κοντά στις ρίζες από το φυτό, όταν ποτίζετε, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι παίρνει το νερό. Το παίρνει πολύ γρήγορα και μετά το δίνει αργά. Και γι' αυτόν τον λόγο, ο ζώληθος είναι γνωστός από μερικούς γεωπόνους, πώς δεν το ξέρουν όλοι, γιατί εφαρμόζεται ήδη, ακόμα και στη συμβατική καλλιέργεια, για τα λιπάσματα επιβράδυνσης. Μόλις βλέπετε ένα λίπασμα που δεν χρησιμοποιεί αμέσως τις ιδιότητες του, αλλά τις δίνει σιγά σιγά, είναι ότι η τελευταία στρώση είναι με ζεόλιθο. Άρα απορροφάει το λίπασμα και το δίνει αργά. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, με το σκεφτείτε ορθολογικά, είναι όπως ακριβώς όταν αγοράζετε τα πράγματα που θα φάτε για μια εβδομάδα. Δεν τα τρώτε όλη την ίδια μέρα. Ωραία. Το ανάλογο, αν θέλετε από το ζώληθο, θέλει να το ψυγείο. Το ψυγείο τι κάνει, αν το σκεφτείτε σαν on, είναι απορροφάει γρήγορα τα φαγητά και τα δίνει σιγά σιγά. Είναι ακριβώς αυτό που κάνει ο ζώληθος σαν νοητικό σχήμα. Άρα, για τα αμπέλια, εκτιμούμε ότι ένα στρέμμα είναι γύρω στις 400 ρίζες, άρα είμαστε στα 150 κιλά για το στρέμμα, που σημαίνει 380 γραμμάρια ανά ρίζα. Άρα, άμα έχετε ήδη το αμπέλι στημένο, αυτό συμβαίνει άμα δεν το έχετε σκεφτεί από την αρχή, τότε βάζουμε 380 γραμμάρια γύρω από κάθε ρίζα και μόνο. Δεν βάζουμε, δεν το απλώνουμε παντού. Με τις ελιές είμαστε στα 8 κιλά, όταν είμαστε σε ένα 25 για ένα στρέμμα. Άρα βλέπετε ότι είμαστε λοιπόν γενικά στα 200 κιλά, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι με έναν τόνο κάνετε 5 στρέμματα. Αυτές εδώ είναι οι ποσότητες και όσο αφορά, γιατί πάνω ότι στον τομέα αυτόν είναι σημαντικό, γιατί άμα σας λέω όλα αυτά και μετά ξέρετε πολλά πράγματα για το ζεόλιθο, άμα σας πω ξαφνικά ότι ο ζεόλιθος κοστίζει 3 εκατομμύρια το κιλό, θα μου πείτε ευχαριστώ πολύ και εμείς. Άρα, ο ζεόλιθος είναι γύρω στα 300 ευρώ ο τόνος, αυτή είναι η τάξη μεγέθους. Άρα, άμα το συγκρίνετε με ένα προϊόντα στον τομέα της γεωργίας, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ φθηνός. Και για αυτόν τον λόγο, άμα το συνδυάσετε ότι είναι ένα προϊόν το οποίο είναι φθηνό και επιτρέπει εξοικονόμηση νερού, εξοικονόμηση λιπάσματος και αποφυγή από βαριά φυτοφάρμακα, καταλαβαίνετε στην πραγματικότητα ότι είναι μια άμεση απόσβεση. Άρα βλέπετε το ανακατώνεται και βλέπετε αυτό το θολό. Και σιγά σιγά θα δείτε ότι θα ξανακαθίσει. Άρα βέβαια θα μου πείτε ποιος θα έπινε αυτό το πράγμα. Ποιος. Αυτό πίνετε. Και να ξέρετε ότι είναι καλύτερο από αυτό. Και εδώ είναι άλλο που βάζει το θέμα της ηλικιότητας, είναι ότι όταν σας δίνει κάποιος αυτό, δεν μπορεί να φανταστείτε ότι αυτό εδώ είναι πιο καθαρό από το άλλο. Έτσι γίνεται. Άρα να προσέχετε πάνω ότι όταν κάποιος σας πείθει με κάτι που είναι μόνο και μόνο
της εικόνας, χωρίς να είναι βιωματικό. Δεν ξέρω αν θέλετε να δοκιμάσετε, σε όσοι θέλετε δεν θέλετε τώρα με αυτά που κάνετε. Σχεδόν όλο το νερό που έχετε από τη βρύση έχει χλώριο, γι' αυτό όταν το αποθηκεύετε στο ψυγείο σας το νερό, να μην βάζετε ποτέ καπάκι. Όσοι βάζουν καπάκι, νομίζω ότι είναι καλό ή να μην μπουν διάφορα, δεν καταλαβαίνουν ότι εγκλωβίζουν το χλώριο. Ενώ το χλώριο εξαρτάται. Ο ζόλιθος είναι ένα πέτρωμα το οποίο έχει τις εξής ιδιότητες. Την πρώτη, τη βασική, είναι η υδροφιλία, άρα απορροφάει πολύ γρήγορα το νερό και το δίνει αργά. Μετά είναι ικανό να δεσμεύει τα βαριά μέταλλα, τις τοξίνες και τις ελεύθερες ρίζες. Αυτές οι 4 βασικές ιδιότητες μας επιτρέπουν να έχουμε χρήση του ζεόλιθου και στον τομέα των υδρογονάνθρακων και στον τομέα της κτηνοτροφίας, της γεωργίας και ακόμα και της ανθρώπινης χρήσης. Γιατί αυτό το φιλτράρισμα που γίνεται σε μοριακό επίπεδο μας επιτρέπει να επιλέξουμε τα μόρια τα οποία θα αποθηκεύσουμε και να αποφύγουμε τα άλλα. Τα συνέπεια εφαρμογές είναι πολύ σημαντικές σε αυτό το πλαίσιο.